Διάφορα περιστατικά των συναδέλφων. Ελπίζω να μην έχεις βάλει μόνο στους δύο. Όχι, όχι. Ωραία. Το δουλέψαμε το πράγμα, δεν ήταν τυχαίο. Έχει άλλους πρωταγωνιστές. Δηλαδή, τι ακριβώς έχεις ετοιμάσει για να δώσει άλλη μια πάσα, έλα. Καλύτερα. Θα αγώθειες με τις πάσες, λοιπόν. Καλύτερα να το δούμε πρώτα και μετά να σχολιάσουμε και να εισπράξουμε και τις αντιδράσεις, γιατί ένας από τους πρωταγωνιστές κάθεται από τα αριστερά μου. Μάλιστα, πάμε. Σπικάζ. Κάμερα. Σπικάζ. Γρήγορες, στη δύναμη. Αυτό γιατί δεν το διάβασες. Ποιο? Η Σουηδία είναι τελείως διαφορετική. Αφού είναι το σπικάζ που κάνω. Γυρίζεις την κάμερα και το λες, Αντρέα μου. Τώρα θα το κάνεις στη συνέχεια για να μπορούν να μοντάρουν, Αντρέα μου. Άκουσέ με. Πάμε. Έλα, τώρα σε ποτίσω εγώ καλά, έλα. Να γίνεις ωραίος, άντε, πάμε. Στο Σάλτσμπουργκ η ώρα είναι 1:25, στην Αθήνα είναι 2:30 το μεσημέρι. Στο Σάλτσμπουργκ η ώρα είναι 1:25, στην Αθήνα είναι 2:30 το μεσημέρι. Ξημερώνει Κυριακή 8 Ιουνίου. Ξημερώνει Κυριακή 8 Ιουνίου. Για να δούμε την κοπελίτσα εδώ, Μιχάλη. Δεν είμαι κοπηλίτσα. Είναι ο Χρήστος, Χρήστο το λένε. Χρήστος είναι. Λοιπόν, είναι ο Χρήστος. Θα παρακολουθούμε τους αγώνες από την τηλεόραση, θα τρώμε τα σουβλάκια μας και ελπίζουμε να είμαστε μέσα στους 5. Είμαστε στους 5, θα το πάρουμε. Βρεχόμαστε αν βλέπετε, αν μας βλέπετε, βροχή είναι αυτό. Κοίτα πως το πλάγει έτσι. 1-2, καλησπέρα. Καλησπέρα, γεια σας. Καλησπέρα στο σας. Ας την ομπρέλα σου. Ρε Γιαννάκη, όχι έτσι ρε Γιαννάκη. Σε ευχαριστώ, ναι. Δεν με αφήνει ρε παιδιά, μου κάνει πόλεμο. Πιστεύουμε ότι η μετεωρολογική υπηρεσία, τουλάχιστον εδώ στην Αυστρία, θα πέσει μέσα, γιατί συνήθως διαψεύδεται. Βλέπετε άγγελος, με φανελάκι είναι μόνο. Με πουκάμισο. Με μπουκάμισο, φανελάκι από κάτω. Έχει από μέσα. Έφυγε το ακουστικό του Γιάτσεκ, εντάξει, δεν υπάρχει πρόβλημα. Θα έρθει η Φάνη εδώ, αν δεν μπορέσουμε εμείς, και να μας το φτιάξει. Ναι. Όχι, ακούει ο Γιάτσεκ. Ακούω. Είναι και τηλεοπτικός, ξέρει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, ευχαριστούμε. Δηλαδή, τι ευχαριστούμε, καταστραβημένοι είμαστε, να είστε καλά. Αυτό είναι το πρόσωπο του βίντεο, κυρίες και κύριοι, για τον πρωταγωνιστής. Και ήταν και πάρα πολλά άλλα τα οποία βρίσκονται στις κασέτες στο αρχείο, γιατί όπως καταλαβαίνετε λίγες μέρες έχουμε έρθει και δεν πρόλαβε ο Γιάννης να... Δεν μ' άφησε να τα βάλω. Πάντως, Υπήρχε μεγάλο ενδιαφέρον η διαφορά ώρας που μας είπε ο Διαφορά μέρας από μια ώρα είχαμε και ένα 5 λεπτό επιπλέον. Με τον Ανδρέα Ναούμ πάντως τα πήγατε καλά, γιατί